take your rubbish with you and dispose of it thoughtfully. Attention passengers. Please allow passengers to alight first before boarding the train. Attention passengers. Please do not sit on or obstruct the stairways. Please stand behind the yellow line until shunting operations have been completed. City Rail appreciates your cooperation. Customers are reminded that smoking is not Η θέση μου είναι εδώ. in closed areas, such as waiting rooms, toilets. Attention passengers. Please take your rubbish with you and dispose of it thoughtfully. Υπάρχει μια γόνδολα που μας μεταφέρει και μας παίρνει από το ορατό στο αόρατο. Εδώ και πολλά χρόνια όμως η στάθμη του νερού έχει ανέβει και η πραγματικότητα πνίγει στεναρά τη φαντασία. Το κεφάλι μου μοιάζει με τις κολοκύθες του Halloween. Έχει αδειάσει εσωτερικά και μέσα του λάμπει ένα κεράκι. Αδυνατή η μνήμη μου. Η προσωπική μου μνήμη, όχι η κοινωνική. Αισθάνομαι λες και έχω πάθει μια ψήξη στην πλάτη και δεν μπορώ να γυρίσω προς τα πίσω, δεν μπορώ να κάνω την παραμικρή κίνηση και έτσι στέκομαι ακίνητη. Υπάρχει μια άγνοια για το βαθύ παρελθόν. Δεν νομίζω όμως ότι αυτή η άγνοια μεταφράζεται σε Αλτσχάιμερ, διότι μπορώ και διαχειρίζομαι άψογα το παρόν. Όσο για το μέλλον, δεν ξέρω. Ακόμα δεν έχει έρθει. Το μέλλον μοιάζει με φουσκάλες εγκαυμάτων, θέλει λίγη αόριστη υπομονή. Λέγεται πως αν περάσει ένα τραυματικό σοκ, ο οργανισμός σου αναπτύσσει τόσο ισχυρές άμυνες που μπορεί να σου προκαλέσει μερική αμνησία. Yes. Αλλά και πάλι το αποκλείω. Διότι δεν μπορώ να θυμηθώ τι μου συνέβη τα τελευταία 10, 15, 25 και βάλε χρόνια. Το παράξενο είναι ότι θυμάμαι τις παραστάσεις που έχω παρακολουθήσει, τις συναυλίες που πήγα, τα προβλήματα που τέθηκαν στην πολυκατοικία, σύριαλ της τηλεόρασης, κουβέντες με τους συναδέλφους μου, αλλά τίποτα δικό μου. Να, ας πούμε, ένα συναίσθημα της παιδικής ηλικίας ή τη φωνή της μητέρας μου ή το άγγιγμα ενός εραστή. Ο λεπτοδείκτης γυρίζει συνεχώς ενώ η ώρα έχει καρφιτσωθεί στο ίδιο σημείο. Μπορώ όμως και θυμάμαι με ακρίβεια τα γενικά. Αυτό για μένα είναι σωτήριο. Για παράδειγμα, τελείωσα κοινωνιολογία, αλλά δεν θυμάμαι αν αυτό ήθελα να σπουδάσω, αν αυτή ήταν η πρώτη μου επιλογή. Και έπειτα από κάποιο χρονικό διάστημα, απροσδιόριστο κι αυτό, ξεκίνησα να εργάζομαι σε μια στατιστική υπηρεσία. Ακούω τόσους ανθρώπους, με πόση δίψα τους προσέχω όταν μιλάνε για τα βιώματά τους, το ποδηλατάκι τους και πώς τελικά μάθανε ισορροπία. Τα φλερτ που είχανε, την ιδιαίτερη σύνδεση με κάποιον άνθρωπο που λειτουργήσε στη ζωή τους ως μέντορας. Τέτοιες μνήμες που συνθέτουν την προσωπική μελωδία καθενός, καλέστηκα πολλές φορές να ακούσω. Εμένα πάλι με έπιασε η παύση. Ούτε ένας ήχος. Νιώθω σαν σκύλος που έχει σκάψει όλο τον κήπο, αλλά μάταια.
Διότι τον έχει προδώσει ως φεσί του και δεν μπορεί να θυμηθεί που έχει κρύψει εκείνο το κόκαλο. Ζω κάπου στο κέντρο, στο 12ο όροφο, δεν έχω ψηφοφορία και τα πάω περίφημα με το θηρορό. Έχω το προνόμιο να κάνω τις έρευνες, τις στατιστικές μου από το σπίτι, αν και η δουλειά αυτή απαιτεί κάποιες εγχώριες μετακινήσεις. Το σπίτι αυτό έχει αρκετή υγρασία, αλλά νομίζω πως του ταιριάζει. Ο υπολογιστής μου είναι μονίμως σε λειτουργία και η δική του μνήμη σε αντίθεση με τη δική μου έχει γεμίσει. Κλειδιά δεν χρειάστηκε να έχω τουλάχιστον όσο ζω εδώ, διότι τα πάντα λειτουργούν με κάρτες. Και μιας και δεν οδηγώ, έχω να κρατήσω στα χέρια μου κλειδιά. Δεν θυμάμαι κι εγώ πόσα χρόνια. Η ζωή στην πόλη είναι περίφημη. Τα κάνεις όλα μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα και παντού υπάρχει κόσμος. Δεν νιώθεις ποτέ μόνος. Καθημερινά εναλλάσσονται πρόσωπα και στους δρόμους σχηματίζεται ένα ανθρώπινο ριάκι που καταλήγει σε χήμαρο, αν κρίνω από το ρυθμό με τον οποίο περπατάνε. Όταν δεν μπορείς να κοιτάξεις μέσα σου, κοιτάζεις έξω. Κοιτάζεις έξω και παρατηρείς. Αλήθεια, από πότε ξεκίνησα να μην μπορώ να κοιτάξω μέσα? Μπορώ να περιγράψω τα πάντα. Θυμάμαι με ακρίβεια τις λεπτομέρειες των δρόμων. Πού πουλάνε τα ασιατικά μπαχαρικά, τα στενά με τα αραβικά κουρία, τις λεωφόρους με τις ιερόδουλες, τις σχολές των φοιτητών, τα πιο παλιά σινεμά, που φτιάχνουν τα καλύτερα σουβλάκια, τα καλύτερα σάντουιτς, τους καλύτερους λουκουμάδες, τα καλύτερα σοκολατάκια και τέλος πάντων οτιδήποτε τρώγεται. Αλλά δεν θυμάμαι τι με συμβαίνει με όλα αυτά. Ω Θεέ μου, πόσο τραγικό είναι να θυμάμαι την προσωπική ιστορία του περιπτερά που μου εξομολογήθηκε ξημερώματα Κυριακής και να μην μπορώ να θυμηθώ ούτε μία δική μου. Χιλιάδες ιστορίες έχουν στήσει μια κερίθρα μέσα στο κεφάλι μου και ζουζουνίζουν, εργάζονται συνεχώς. Και λόγια, χιλιάδες λόγια, εκατομμύρια λόγια που έχω πει και που συνεχίζω και λέω. Που αν όλα αυτά μπορούσα να τα κρατήσω για λίγο στα χέρια μου, θα ένιωθα σαν βασίλισσα. Τόσο πολύτιμα, τόσο αστραφτερά. Αλλά και πάλι τι σημασία έχει? Αφού εμένα η φωνή μου έχει πάψει να μιλάει. Διότι δεν θυμάται πως είναι να μιλάει σιγανά. Σχεδόν αθόρυβα. Μέσα μου. Έπειτα μου περνάει η σκέψη από το μυαλό να αφοσιωθώ στις ιστορίες των άλλων, αφού στερούμε την προσωπική μου ιστορία. Και αυτό κάνω. Μπορώ να παριθμώ άπειρες ιστορίες. Από τις τελετές των Όσκαρ μέχρι και το κεφάλαιο του Μάρξ. Θυμάμαι και όλες μου τις έρευνες, τις στατιστικές μου, τις 2.500 ερωτήσεις και απαντήσεις. Θυμάμαι απόλυτη ακρίβεια τα νούμερα, τους αριθμούς. Το 51% των γονιών ανησυχεί για το μεγάλο αριθμό των αλλοδαπών μαθητών στα σχολεία. 1 στους 6 πιστεύει πως έχουν ίσα δικαιώματα. Αλήθεια, οι άλλοι 5 τι να πιστεύουν άραγε? Το 57% των γονιών είναι αντίθετοι με το να σηκώνουν τις με αλλοδαποί μαθητές, ακόμα και όταν αριστεύουν. 1 στους 5 συμφωνεί με το να έχει φιλικές σχέσεις το παιδί του με αλλοδαπό συμμαθητή του. Το 50,5% θα ενοχλούνταν αν στο σχολείο υπήρχε ένας μεγάλος αριθμός αλλοδαπών μαθητών. Και των δασκάλων. Θυμάμαι και τα νούμερα των δασκάλων. Το 40% πιστεύει πως ο αριθμός των αλλοδαπών μαθητών θα αυξηθεί κι άλλο. Το 41% συμφωνεί με το να σηκώνουν τις με αλλοδαποί μαθητές. Το 38% πιστεύει πως μπορούν να πηγαίνουν σε οποιοδήποτε σχολείο και όχι σε σχολείο μόνο για μετανάστες. Το 75% πιστεύει πως οι αλλοδαποί μαθητές δεν δημιουργούν προβλήματα. Και των παιδιών. Θυμάμαι και τα νούμερα των παιδιών. Το 71% έχει θετική άποψη για τους αλλοδαπούς συμμαθητές του. Το 52% έχει φίλο από άλλη χώρα. 6 στους 10 δεν θα ενοχλούνταν αν στο σχολείο υπήρχε ένας μεγάλος αριθμός. Χιλιάδες ερωτήσεις και αμέτρητες απαντήσεις και όλα αυτά για να καταγραφεί στην ιστορία η εξέλιξή μας.
Μέσα στο μυαλό μου εκπαιδεύεται ένα τάγμα πληροφοριών. Όταν έρθει η στιγμή της μάχης, το αφήνω ελεύθερο. Είναι τόσο δυνατό που μπορεί να εξοντώσει τον αντίπαλο σχεδόν αμέσως. Μέσα στην καρδιά μου κατοικούν αστραφτερά χαμόγελα επιτυχίας που έχουν αποτυπωθεί χρόνια ως οδοντιατρικές ακτινογραφίες. Νυφάδες κοκαίνης στη σκάλα της επιτυχίας λούζουν καθημερινά τα στραφτερά χαμόγελα. Χιονισμένοι ανεβαίνουν αυτή τη σκάλα που οδηγεί σε ένα ανύπαρκτο αεροπλάνο. Και αντί αυτού βλέπουν μια γλυκιά αεροσυνοδός να τους υποδέχεται στο ιδιωτικό τους τζετ. Κενό. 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 Οι πιλότοι, οι υπάλληλοι στις αερογραμμές καθώς και οι επιβάτες έχουν αέρα. Όταν μιλάνε για τις εμπειρίες τους, μιλάνε με αέρα. Τα λόγια τους για τα ταξίδια τους και τους πολιτισμούς που γνωρίσανε είναι πώς να το κάνουν. Λόγια του αέρα. Το 45% των γυναικών της Κίνας και της Ινδίας είναι αγράμματες και γίνονται καθημερινά θύματα βίας. Στην Ινδία, όταν ένα κορίτσι γεννιέται, μπορεί να πουληθεί σε υπερήλικα για να ξεχρεώσει οικογένεια. 100 εκατομμύρια γυναίκες στην Ασία πεθαίνουν πριν καλά γεννηθούν, ως παιδοκτονία εις το όνομα της παράδοσης. Ένας μεγάλος αριθμός γυναικών χάνεται στη γέννα, είτε γιατί το σώμα δεν μπορεί να κυοφορήσει λόγω μικρής ηλικίας, είτε για ακροτηριασμό των γεννητικών τους οργάνων. Το 85% των γυναικών στην Νότια Ασία εργάζεται σε μαύρες δουλειές, κυρίως στην πορνεία. Στον αραβικό κόσμο, η ομοφυλοφιλία διώκεται ως έγκλημα και ακόμη και ανήλικα αγόρια απαγχωνίζονται δημοσίως δια παραδειγματισμό. Για σκέψου, οι Πέρσες των 1001 νύχτες. Στην Ευρώπη, 78 εκατομμύρια άνθρωποι ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας, εκ των οποίων τα 19 εκατομμύρια είναι παιδιά. Το 13% στην Αμερική δεν μπορεί να διαβάσει και να γράψει παρόλο που παρακολουθεί το σχολείο του. 2,5 εκατομμύρια Αμερικάνοι ως 10 ετών δεν μπορούν να παρακολουθήσουν το σχολείο τους. Μόνο στη Νέα Υόρκη 80.000 δεν μπορούν να πληρώσουν τα δίδακτα. 45 εκατομμύρια Αμερικάνοι δεν έχουν περίθαλψη υγείας. 35 εκατομμύρια Αμερικάνοι ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Και όλα αυτά, ενώ η Νέα Υόρκη παραμένει να είναι η λατρεμένη πόλη όλων. Και η Αμερική, ευλογημένη πάντα, η χώρα των ευκαιριών. Και για να μην ξεχνιόμαστε, είμαι μια γυναίκα χωρίς προσωπική μνήμη. 40 και κάτι. Ανήπαντρη. Προσοχή, σκέτο ανήπαντρη, όχι ανήπαντρη μητέρα. Έχω πολλούς εραστές. Όπως είπα, η μνήμη του υπολογιστή μου έχει γεμίσει. Και πολλούς φίλους. Είμαι αρκετά δημοφιλής. Ίσως αυτό να οφείλεται στη φωτογένειά μου, η οποία να συντελεί στη δημοτικότητά μου. Αλήθεια, υπάρχει πιο άκομψη ερώτηση από αυτή. Γιατί δεν κάνατε ένα παιδάκι? Και πάει καλά. Αν συνειδητά έχεις επιλέξει να μην κάνεις παιδί, τότε μπορείς να απαντήσεις πολλά. Για παράδειγμα, απαντάς. Γιατί δεν είμαι τόσο ρομαντική, παρανοϊκή, κτητική, δυνατή. Γιατί τα χέρια μου δεν κράτησαν τις σφραγίδες για κοινωνικές επιταγές. Γιατί δεν έχω λεφτά. Γιατί δεν μου βγαίνει το μητρικό, πώς να το κάνουμε, δεν βγαίνει σε όλες. Γιατί πολύ απλά. Δεν θέλω. Υπάρχει όμως και η άλλη περίπτωση.
γιατί θέλω. Αλλά δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ για ιατρικούς λόγους. Δεν μπορώ γιατί δεν έχω σύντροφο, πατέρα. Δεν μπορώ γιατί είμαι άνεργη. Δεν μπορώ γιατί είμαι άρρωστη, δεν έχω χρόνο. Δεν μπορώ γιατί εργάζομαι πολύ, δεν μπορώ να αφαιθώ. Δεν μπορώ, δεν γίνεται. Αλλά το θέλω. Το θέλω πολύ. Παρακαλώ πολύ να σταματήσει επιτέλους αυτή η ερώτηση. Βρίσκομαι σε μια χαοτική έρημο όπου προσπαθώ να θυμηθώ. Να βρω τον εαυτό μου, τα βιώματά μου. Να δω μια όαση. Όταν ξαφνικά διαπερνά τα τύμπανα των αυτιών μου η ερώτηση «Από πού είστε?» Λυπάμαι. Δεν μπορώ να απαντήσω. Ήξερα, αλλά ξέχασα. Από κάπου πρέπει να είμαι κι εγώ. Από κάπου που να φανταστείτε όταν γεννήθηκα, δεν υπήρχαν ηλεκτρονικοί υπολογιστές ούτε καν κινητά τηλέφωνα. Και προφανώς οι δρόμοι θα μύριζαν την άνοιξη από τα δέντρα. Ίσως να υπήρχαν και χωματόδρομοι τότε. Από κάπου πρέπει να είμαι κι εγώ. Κάποια καταγωγή να έχω. Σε αυτή την ερώτηση ξεδιπλώνω με χάρη τη διπλωματία μου, χαμογελάω, παίζω με τα μαλλιά μου και απαντώ συνωμοτικά. Από το μεγάλο χωριό! Την πρωτεύουσα! Έπειτα αναρωτιέμαι τι να με είχε συγκλονίσει, τι ήταν αυτό που έγραψε μέσα μου, ένα ανεξίτηλο μελάνι, μια θέατη ιστορία που χάριξε σαν φως ημέρας την πορεία που έκανα μέχρι σήμερα. Η καρδιά μου χτυπάει έντονα καθώς πλησιάζει η ώρα του ραντεβού. Το ραντεβού με τον εραστή μου, κάποιον που επέλεξα τυχαία για τη συγκεκριμένη μέρα. Είναι τόσο απλό, σαν να παραγγέλνεις πίτσα. Πικάντικη, vegetarian, απλή, special. Τόσο απλό. Ένα κλικ, λίγες κουβέντες απευθείας στην παραγγελία. Τόσο απλό. Νιώθω φόβο καθώς περνάνε από το μυαλό μου διάφορες σκέψεις. Ο φόβος αυτός με κάνει και νιώθω σαν πρωτόγονη. Σε λίγο θα έρθει ο άγνωστος εραστής και θα απολαύσουμε την επαφή μας. Ο φόβος του αγνώστου. Οι πρωτόγονοι φοβόντουσαν τα γρυλίσματα των θηρίων. Αυτό με κάνει και νιώθω πιο έντονα. Όχι πολλά λόγια, λίγα και ουσιαστικά. Μόνο τα σώματα να μιλάνε. Θα ήθελες κάποτε να... Δεν ξέρω. Κατά βάθος, όλοι ψάχνουμε να βρούμε τον ιδανικό σύντροφο, το τέλειο τέρι. Που θα έρθει και θα κολλήσει σαν λευκό μαργαριτάρι μέσα στην αρχιβάδα. Για κάποιους άλλους η ζωή στην τηλεόραση ήταν η μόνη περιπέτεια που έζησαν ποτέ. Μια μεγάλη τηλεόραση που οι ήρωες της ξεπήδησαν από μέσα και ανακατεύτηκαν με το κοινό. Μαζί με μένα κι άλλοι. Έφυγε. Αυτό ήταν λοιπόν έντονο και με τόσο προμελετημένο πάθος. Είμαι ξανά ελεύθερη και πάλι μόνη.
Καφές. Μυρίζει έντονα το άρωμά του. Η ανάσα μου έχει γεύση καφέ. Όχι πράσινη, ούτε κόκκινη, ούτε λευκή, αλλά καφέ. Καφέ, σαν σοκολατίνα. Λίγα πράγματα γνωρίζω. Λίγα, αλλά αρκετά. Είναι πολλά τελικά. Άκουσα να λένε πουτάνα μια κοπέλα που δεν ήταν 16 χρονών. Στη μέση του δρόμου. Μια παρέα καλοσχηματισμένων νεαρών, από αυτούς που μοιάζουν έντονα με τη μαμά τους, τη φώναζαν πουτάνα, γένναλασαν και έπειτα έφυγαν. Λίγο πιο κάτω γυρόφερναν διάφοροι τύποι με χρυσές καδένες που λαμπύρισαν από τα ανοιχτά τους πουκάμισα και ήταν λες και είχαν ξεπηδήσει από γειτονιές του Μπρόγκς. Αυτή η κουκλίτσα έβλεπε δεν έβλεπε, δεν καταλάβαινε και πολλά. Έδειξε λίγη σάρκα και ξανά έκλεισε τα μάτια ζητώντας λίγη άβυσο να κυλιστεί. Φαντάζομαι πως αυτά τα αγόρια δεν έχουν διαβάσει ποτέ καμία μελέτη, καμία έρευνα, καμία στατιστική για το τράφικινγκ. Ίσως να μην ξέρουν καν την έννοιά του. Έχει τρελίδει αυτός ο κόσμος τελικά. Ο άνθρωπος διακατέχεται από ένα λυσασμένο αγρίμι που παλεύει να εξημερώσει. Πόνος, σωματικός, ψυχικός, στέρηση ύπνου, αλλεπάλληλοι βιασμοί, ναρκωτικά, κάψιμο διαβατηρίων, εκβιασμοί, εξαναγκαστική πορνεία, πουτάνα! Χιλιάδες τριανταφυλάκια μέλε να ανθίσουν και ανθίσαν. Κι άνοιξαν το μπουμπούκι και έδειξαν τα πέταλά τους. Και αρωμάτισαν την ατμόσφαιρα. Από τα πολλά αγκάθια δεν μπορείς να τα πλησιάσεις, να τα αγγίξεις. Ώσπου ξάφνου έρχεται ο κυπουρός με αυτά τα τεράστια γάντια. Έτοιμος να κλέψει το θησαυρό χωρίς να αφήσει τα αποτυπώματά του. Κλαπ! Τα κόβει. Πάει καιρός που έχω ναυτίες, πρέπει να πάω στον γιατρό. Το σκέφτομαι. Πλην όμως η έκπληξη, το θαύμα πλησιάζει. Έγκυος! Είμαι έγκυος! Πιανού! Ποιος είναι ιδανικός πατέρας? Καλή έρευνα! Το μεγάλο quiz! Ναυτία, εμετός, νεύρα. Τι στο καλό! Πρόβα για ναυάγιο κάνω. Φάρμακα, βιταμίνες, σωρός εξετάσεων, κόλαση. Ούτε ροζ παπουτσάκια, ούτε γαλάζια δωματιάκια, μόνο ναυτία. Ώρες αναρωτιέμαι τι μας δίδαξε η ιστορία. Η παγκόσμια ιστορία ή η προσωπική μας ιστορία. Θυμάμαι επαναστάσεις, καταπιέσεις, λάβαρα, σημαίες και ξανά τα ίδια. Κύκλος. Ατέρμονος κύκλος. Γελιέσαι. Δεν είσαι έγκυος. Πώς σου πέρασε αυτό από το μυαλό? Στην ηλικία σου? Μπα. Δύσκολο. Ναυτία, εμετός, φάρμακα, βιταμίνες. Να το θαύμα της φύσης. Ιδού. Έχει το δικό σου νυμφίος. Αγάπη. Μόνο αγάπη. Η αγάπη δεν έχει όρια. Δεν μετριέται σε λίγο ή πολύ. Σε μητρική, φιλική, ερωτική. Αγάπη μόνο, αγάπη. Λάβαρα, σημαίες, επαναστάσεις, μνήμες, ιδέες, αναμνήσεις.
Μεγάλα όνειρα. Μικρές θέσεις. Ιδού. Το θαύμα της μνήμης εγένετο. Εγώ, ο μεγάλος άνθρωπος με το κρυμμένο αγρίμι, σκέφτομαι. Θυμάμαι. Και δεν νοσταλγώ. Σήμερα ζούσα τα αποδημητικά πουλιά. Εκείνα ξέρουν πότε να αποχωρήσουν και πότε να επιστρέψουν. Στην ηλικία σου πρέπει να προσέχεις τη διατροφή σου. Να γυμνάζεσαι που και που και να φροντίζεις να μην καπνίζεις, να μην πίνεις και να κοιμάσαι νωρίς. Ιδού το θαύμα της μνήμης. Θυμάμαι τα πάντα. Τα θυμάμαι τόσο έντονα που είναι σαν να τα ξαναζώ. Αλήθεια. Έχετε νιώσει ποτέ πως αυτός ο κόσμος, αυτή η εποχή, αυτή η χώρα δεν σας πολυταιριάζει? Σκοτώσατε μόνοι σας το παιδί που κρύβεται μέσα σας? Ή κάποιο ήσυχο βράδυ ακούσατε τα βήματα του φουνιά? Η μνήμη μοιάζει με ασανσέρ. Ανεβαίνει. Κατεβαίνει. Λίγα γκλάκ στους ορόφους. Πού και πού το καλούνε κι άλλοι. Δεν το προλαβαίνεις. Αν είσαι τυχερός, έχει και μεγάλο καθρέφτη. Αλλά αυτό εκεί, τη δουλειά του. Πάνω, κάτω, έχει ένα κουμπάκι έκτακτης ανάγκης σε περίπτωση που κλειστείς μέσα. Εγώ έχω κλειστεί μέσα, το θυμάμαι πολύ καλά, ήταν χειμώνας. Έκανε κρύο και στους δρόμους οι ανάσες έμοιαζαν με καμπνούς τσιγάρων. Πήγαινα στη δουλειά μου, μείναμε για αρκετή ώρα μέσα κλεισμένοι. Υδρότας για αριστερά μέτωπα, ασφυκτική ζέστη, νευρικότητα, μηχανία. Στην αρχή. Γιατί μετά όλη η άγνωση γίναμε ένα. Φανταστείτε σαν ένα πολύχρωμο αερόστατο να ανεβαίνει ψηλά στον ουρανό και να μην μπορείς να διακρίνεις ούτε τις ρίγες του, ούτε τα χρώματά του. Μας απεγκλώβησαν ύστερα από λίγη ώρα και ο καθένας σκόρπισε στον όροφό του όπως σκορπίζουν οι πέτρες στο πάτωμα. Σήμερα με πληροφόρησαν πως το κτίριό μας θα απαλαιοτριωθεί. Πάει και ο 12ος όροφος και η θέα στον ατελείωτο δρόμο. Σκοπός της απαλωτρίωσης είναι να γίνει πάρκο. Ανάσα ζωής. Λίγο πράσινο στον γκρι και γαλάζιο ωκεανό. Από το παράθυρό μου βλέπω δύο κεντρικές λεωφόρους. Στη μία πουλά ναρκωτικά και στην άλλη ηλεκτρικά είδη. Αν ήμουν 16 χρονών θα επιθυμούσα να μεταμορφωνόμουν σε διαχωριστική γραμμή. Ενηλικίωση, μνήμες, ιδέες, στερεότυπα. Τα παιδιά απλώνονται στις πορείες τους όταν εγκαταλείπουν τις οικογενειακές τους εστίες. Αργά ή γρήγορα κάνουν οτοστόπ και σταματούν υπερονόβια βαμπύρ. Τα βαμπύρ τους πίνουν μια σταγόνα αίμα και πετυχαίνουν το σκοπό τους. Μια σταγόνα αίμα και πετυχαίνει η μετάγγιση. Νεόγεροι τα 18 τους. Με τη λεπτομέρεια της μετακόμισης αναζητώ νέα κατοικία. 3 βαλίτσες όλες και όλες και ένας φορητός υπολογιστής. Την κάρτα εισόδου την κρατάω για ενθύμιο. Ελεγχόμενη έκρηξη. Σε λίγο θα βρίσκομαι σε μια υπερυψωμένη μονοκατοικία παλιάς αρχιτεκτονικής. Στα νότια προάστια, κοντά στο κέντρο. Στενός δρόμος, πολύ πράσινο και γείτονες που γνωρίζονται καλά μεταξύ τους. Γνωρίζονται τόσο καλά όπως γνωρίζει η αράχνη πώς να υφαίνει τον ιστό της.
κλειδιά στο χέρι. Επιπλωμένο σπίτι. Στήσιμο υπολογιστή. Ησυχία. Παράθυρο με μισή θέα. Ο μισός μου εαυτός μου προστάζει να φύγω. Δεν συμπαθώ τις γειτονιές. Μια πόρτα είμαστε και ο γείτονας τρέχει αμέσως. Πολλές ερωτήσεις, χάσιμο χρόνο. Δεν συμπαθώ τα στενά. Μένω. Φαντάσματα σε περιπολίες τα παιδιά τους, χωρίς σάρκα, χωρίς σωστά, χωρίς ψυχή. Μόνο με υποχρεώσεις. Υποχρεώσεις που έχει ο κάθε άνθρωπος στο όνομα της ιδιοκτησίας. Θα έπρεπε να έχει στηθεί ένα μνημείο προς χάριν ιδιοκτησίας. Μνημείο ιδιοκτησίας! Να περνάει και ο κάθε ένας να αφήνει το λουδάκι του, τιμή Σένεκεν, σε αυτούς που πέσανε από υποχρεώσεις. Η οικογένειά μου, τα παιδιά μου, ο εαυτός μου, τα κλειδιά μου, το σπίτι μου, το αυτοκίνητό μου, το νησί μου, το εξοχικό μου, το κότερό μου, το δαχτυλίδι μου, το τίποτα μου. Υπάρχει χώρος για να τιμήσω το τίποτα μου. Δεν συμπαθώ τα κλειδιά, προτιμώ τις κάρτες. Βαραίνουν τις τσέπες, χάνονται μέσα στις τσάντες, αντιγράφονται εύκολα, έχουν βέβαια και το γούστο τους. Χρυσά κλειδιά, σημαίνια, μεγάλα, μικρά, παλιά, καινούργια, ασφαλεία σημεί. Ξέρεις πόσο κλειδώνει μια πόρτα, ένα αυτοκίνητο. Σε προστατεύουν. Όχι. Δεν συμπαθώ τα κλειδιά. Αν δεν υπήρχαν αυτά, όλες οι πόρτες θα ήταν ανοιχτές. Είναι άσχημο πράγμα να κλειδώνεις. Τα προάστια έχουν μια έντονη πλήξη. Λαϊκές αγορές και καροτσάκια, κουβάδες και λάστιχα μπροστά σε παρκαρισμένα αυτοκίνητα. Είναι γλυκά μόνο για τους ηλικιωμένους. Αργόσυρη τα βήματα σας σε διάδρομο νοσοκομείου. Αν θέλεις να μην έχεις ερεθίσματα, τότε να μείνεις στα προάστια. Κάθε βράδυ κάνουν περιπολία και ιδιωτικοί αστυνόμοι, έτσι, για να κοιμόμαστε πιο ήσυχοι. Άλλη μια ελεγχόμενη έκρηξη, αυτή τη φορά μέσα μου. Μου είναι γνώριμο το μέρος αυτό. Έχω περάσει μεγάλο μέρος της ζωής μου. Έχω μνήμες, ξέρετε. Μνήμες! Ίδια στρατηγικής παιχνίδια. Κανένα ενδιαφέρον. Παίζεις το ένα και γνωρίζεις και όλα τα υπόλοιπα. Αλήθεια! Έχετε νιώσει ποτέ σαν μια τρελή μπάλα του bowling που μια αφανέρωτη δύναμη της στέλνει απευθείας στις κορίνες? Λευκές, στοιχισμένες κορίνες στην άκρη ενός γυαλιστερού διαδρόμου, έτοιμες να πέσουν στο κενό μετά τη σύγκρουση. Δεν είναι τελείως παρανοϊκό όταν ξαναστείνονται αυτόματα μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου? Η μνήμη μου αυτή τη στιγμή μοιάζει με οχυρό. Μέσα κρατάει τι αξίζει να προστατευτεί. Και απ' έξω οι κακοί πολεμιστές επιδιώκουν την κατάληψή του. Συγκοινωνούν τα δοχεία παρελθόν και παρόν. Παίζω με τις ρητίδες έκφρασης καθώς αγγίζω το πρόσωπό μου. Όταν έχεις λύσει το θέμα της πείνας, της επιβίωσης, τότε μπορείς να παίζεις με πολλά. Ανασηκώνω τα πόδια μου και ξεφυσάω για να θολώσω τον καθρέφτη. Η μεγάλη επιστροφή μοιάζει με τη Φόρμουλα 1. Ο γρηγορότερος κερδίζει. Η οθόνη της τηλεόρασης χορεύει με τις σκιές στον τοίχο. Τρεις η ώρα που είμαι συμβρίας. Αϊπνίες. Είναι μεγάλο πρόβλημα οι αϊπνίες.
Μεγάλο. Εναντιώνεται ολόκληρο το νευρικό σου σύστημα. Χτυπάει τα όρια σου και εσύ νιώθεις σαν αυτούς τους ανθρακορίχους που περνούν σχεδόν όλη τους τη ζωή χωμένοι μέσα στη γη. Είναι αναγκαίος ο νυχτερινός σου ύπνος. Αλλιώς πώς θα βρουν χρόνο να γεννηθούν τα όνειρα. Έξι ώρα που είμαι συμβρίας. Ακόμα άϊπνο. Ο χρόνος κάνει ένα αγώνα σκυταλοδρομίας και δίνει τη σκυτάλη στον επόμενο, ο οποίος την παίρνει από τον προηγούμενο. Σε κάποιο γύρο η σκυτάλη είναι πολύ δρομένη, γλιστράει. Μια μικρή καθυστέρηση. Τη σηκώνω από το έδαφος και συνεχίζω. Έμαθαν πως επέστρεψα. Θα έρθουν να με βρουν όπως έχονται και όλα τα μελούμενα. Να με συγχαρούν. Να ζητήσουν εξηγήσεις. Μα πού ήσουν τόσο καιρό? Μία ανάσα μακριά από όλους εσάς στο κέντρο της πόλης. Εκεί ήταν το καταφύγιό μου. Δεν έχω όρεξη για εξηγήσεις όμως. Δουλειά θα τους πω. Εκτός έδρας. Καλά λεφτά θα ρωτήσω. Φυσικά θα τους πω. Αυτό ήταν. Ξεμπέρδεψα μαζί τους. Ένα μπουκέτο από μπαγιάτικα λουλούδια θερμοκηπίου. Σε βλέπω να κοιμάσαι. Σε βλέπω με μισόκλειστα μάτια, σαν ζωγράφος. Τα χρώματα παίζουν. Ποτέ άλλοτε δεν έπαιζαν τόσο. Οι βαθύτερες εξομολογήσεις μου έρχονται όταν κοιμάσαι. Σου είχα πει πως που και που έχω έντονη την ανάγκη της απομόνωσης. Πως θέλω να φύγω μακριά από όλους, από οικογένεια, φίλους, συγγενείς, ακόμη και από σένα. Έδειξες να το κατανοείς. Αναρωτιέμαι όμως, γιατί σου είπα πως πάω επαγγελματικό ταξίδι? Γιατί δεν σου είπα πως θέλω λίγο προσωπικό χρόνο? Η δουλειά αυτή απαιτεί κάποιες εγχώριες μετακινήσεις. Έτσι κι εγώ μετακινήθηκα δια επαγγελματικούς λόγους. Τώρα που ανοίγεις τα μάτια σου, τώρα μπαίνει και από τις γρίλες το φως της αυγής. Λοιπόν, δεν βαστιέμαι άλλο. Εδώ και ώρα κρατιέμαι για να μην σε ξυπνήσω. Ευτυχώς που ξύπνησες, γιατί θα σε ξυπνούσα μόλις τώρα. Γιορτάζουμε. Θα φέρω σαμπάνια για το χαρμόσυνο νέο. Ξύπνα. Ξύπνα, υπναρά μου, ξύπνα. Είμαι έγκυος. Ναι, δικό σου είναι, δικό σου. Θα σταματήσω τις μετακινήσεις για λίγο. Ο γιατρός είπε πως χρειάζομαι λίγη ξεκούραση. Το ξέρα πως θα έκλαιγες από χαρά όταν το μάθαινες. Εγώ τι νομίζεις πως έκανα? Έκλαψα. Έκλαψα τόσο πολύ
που δεν ήξερα ποια είμαι και πού πάω. Καλημέρα, αγάπη μου. Attention passengers, please take your rubbish with you.